έχασε τον έλεγχο της μπάλας. Τη στέλνει πολύ... Coca-Cola Zero presents the impossible made possible. Εσύ μας κάλεσες. Τι λες! Δεν σε κάλεσα. Λέγε τι θες αγόρι μου, δουλεύω, εντάξει, έχω να πάω και σε άλλους. Σε ποιους άλλους? Φτιάξτε την πόρτα θα μου φτιάξει. Κοίτα να δεις, λίγο φουρκούς με έπρεπε, λίγο πυροτέχνημα, εντάξει, διαφήμιση φτιάχνουμε, ηρέμησε λίγο. Στο δικό μου... Περίμενε, λογικά. Φέρνει ένας λογαριασμός από την εταιρεία, εντάξει, η ζημιά θα αποζημιωθεί. Ωραία. Τι θες. Εγώ τι θέλω, εσύ τι θες, εσύ πήγες στην Coca-Cola. Εγώ θέλω μια Coca-Cola, αυτό θέλω. Ρε αγόρι μου, δεν πάει πακέτο αυτό τώρα, τι θα μου πεις, τι θες, πρέπει κάτι να κάνω, εργάζομαι, έχω να πω και σε άλλους σου λέω. Τελείωνε. Τι έγινε προ. Ωραία. Πάμε. Το σκορ στο ημίχρονο είναι 1-0, αλλά όλα μπορούν να αλλάξουν. Ωραία, πάω να κάνω και πρωταθληματάκι. Ας το πάρουμε. Coca-Cola Zero presents the impossible. Δεν νομίζω ότι καθυστερήσει λίγο. Κοίτα να δεις, να σου πω την αλήθεια, και εγώ λίγο δυσκολεύτηκα να το βρω, δηλαδή δεν το βρίσκεις εύκολα διαμέρισμα. Σοβαρά τώρα. Ναι. Παίζεις με διπλώνα, εγώ στο πα, πως το τέλος θα καείς. Παίζεις με διπλώνα. Μάτσεστερ ή Μπαρτσελόνα, τι θα πάρεις, λέγε. Άντε. Τι πρωταθληματάκι, με 3 δεν λέει.